το βραβείο συνολικής προσφοράς στην ναυτιλία. Χορηγός είναι The Marshall Islands Registry και θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον κύριο Θεόφιλο Ξενακούδη, Chief Commercial Officer and Managing Directors, Piraeus Office, The Marshall Islands Registry. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Είναι μεγάλη μου τιμή ως εκπρόσωπος της σημαίας των Marshall Islands να βρίσκομαι εδώ απόψε σε αυτή την ξεχωριστή εκδήλωση. Και είναι μεγάλη χαρά για τη σημαία να στηρίζει την εξαιρετική αυτή διοργάνωση, τα βραβεία Ευκράντη, για 16η συνεχόμενη χρονιά. Πριν προχωρήσουμε στο βραβείο και αποκαλύψουμε ποιος ή ποια θα το παραλάβει, Ηλία, θα ήθελα και εγώ να σε ευχαριστήσω από τη μεριά μου, χωρίς να γίνομαι κουραστικός, γιατί πραγματικά όχι μόνο η απόψινη βραδιά, όπως όλες κάθε χρόνο, είναι υπέροχη σε έναν ιστορικό χώρο όπως είναι ο σημερινός, αλλά γιατί πραγματικά η εξαιρετική ιδέα που είχατε και την υλοποιήσατε με τα βραβεία Ευκράντη είναι σημαντική, και είναι σημαντική ότι την εδραιώσατε ως θεσμό όλα αυτά τα χρόνια, γιατί πραγματικά είναι θεσμός. Ένας θεσμός που πραγματικά αναγνωρίζει όλες τις προσωπικότητες, τις εταιρείες, τους φορείς και τους οργανισμούς που έχουν συνεισφέρει τα μέγιστα στην ελληνική ναυτιλία, αλλά και στη χώρα μας συνολικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Είναι τιμή μας να στηρίζουμε αυτή την προσπάθεια και ας προχωρήσουμε να δούμε ποια προσωπικότητα θα παραλάβει το βραβείο. Η δημιουργία της κατηγορίας του βραβείου Ευκράντη για τη συνολική προσφορά ξεκινά το 2009. Τα μέλη της Κριτικής Επιτροπής των Βραβείων επιβραβεύουν προσωπικότητες ή φορείς που έχουν αφήσει το ανεξίτηλο στίγμα τους στο ελληνικό ναυτιλιακό επιχειρήν, αλλά και στην ευπυΐα των Ελλήνων. Από τότε το βραβείο απονεμήθηκε σε προσωπικότητες της ναυτιλίας όπως ο Περικλής Παναγόπουλος, ο Γεώργιος Γράτσος, ο Σταύρος Νταϊφάς και ο Σπύρος Πολέμης, ο καπετάν Γιάννης Τσενεμπής, η Springfield Shipping Company, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, το Ζεύγος Νικολάου και Αλίκης Βλασοπούλου, η οικογένεια Χατζηπατέρα, ο Παναγιώτης Λασκαρίδης, ο Τρίφωνας Κέδρος, η οικογένεια Λικιαρδόπουλου, ο Λεωνίδας Δημητριάδης Ευγενίδης, ο Αντώνης Κομνηνός, ο Γιώργος Προκοπίου. Το βραβείο Ευκράντη για τη συνολική προσφορά για το έτος 2023 απονέμεται στην κυρία Άννα Αγγελικούση. Η κυρία Αγγελικούση δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Είναι μια προσωπικότητα διεθνούς βεληνικούς. Είναι μια σύγχρονη ηρίδα που έχει φέρει στο προσκήνιο της παγκόσμιας ναυτιλίας την ελληνική ναυτιλιακή επιχειρηματική δράση. Κυρία Αγγελικούση, συγχαρητήρια. Τις γυναίκες τις καμαρώνουμε διπλά. Θέλω να ευχαριστήσω τα Ναυτικά Χρονικά και την Κριτική Επιτροπή για αυτή τη τιμή και ελπίζω να είμαι άξια αυτού του βραβείου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.